Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον κύριο Αλκιβιάδη Στεφανή, πλέον πολιτικό διοικητή του Αγίου Όρους, πρώην αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Στρατού και πρώην Υπουργό Εθνικής Άμυνας. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου που είμαι εδώ μαζί σας. Πολλούς χαιρετισμούς σε εσάς, στο εξαιρετικό επιτελείο που είδα ότι στελεχώνει το σταθμό και βεβαίως στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τιμή μας. Ας ξεκινήσουμε από τα του Αγίου Όρους, εφόσον έχουμε την ευκαιρία να το ρωτήσουμε αυτό. Θα θέλαμε να μας πείτε, έχοντας δηλώσει ότι είναι πρόκληση αυτή η νέα θέση, ο νέος τόπος υπηρεσίας, επειδή το Άγιο Όρος συνδυάζει την πνευματικότητα, τον πολιτισμό, αλλά και τη γεωπολιτική αξία, και ταυτόχρονα σε άλλη περίσταση έχετε πει ότι καλύτερα από την ήπια ισχύ ή τη σκληρή ισχύ είναι η έξυπνη ισχύς. Με ποιον τρόπο, με αυτή τη θέση που βρίσκεστε τώρα, μπορείτε να αξιοποιήσετε το Άγιο Όρος με έξυπνη ισχύ ή να αξιοποιηθεί από την Ελλάδα, μάλλον να το θέσω καλύτερα, το Άγιο Όρος ως έξυπνη ισχύς? Σε μια ερώτηση κάνατε 25 νομίζω, αλλά τα δέσατε πολύ σωστά όλα μαζί. Καταρχάς να ξεκινήσω και να πω ότι είναι τιμή μου το να υπηρετώ το Άγιο Όρος. Το Άγιο Όρος είναι ένας φάρος ορθοδοξίας, είναι ένας φάρος πνευματικότητας, ένας φάρος ιστορίας, ένας φάρος παράδοσης. Πρέπει κανείς να το δει γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά, πνευματικά, ιστορικά, από πλευράς παράδοσης, από πλευράς επιβίωσης και διατήρησής του για τα επόμενα 1000 χρόνια. Άρα λοιπόν οι προκλήσεις, όπως έχω πει, είναι πάρα πολλές. Και αλίμονα αν δεν ήταν, γιατί πηγαίνοντας σε ένα νέο χώρο πρέπει να δεις το περιβάλλον, να δεις τα στοιχεία που το συνθέτουν και να δεις τι λιθαράκι θα βάλεις και εσύ υπηρετώντας το Άγιο Όρος, έτσι ώστε να βοηθήσεις ο φάρος αυτός, όπως είπα πριν, αυτό το φως το οποίο εκπέμπεται, αυτός ο χώρος ο οποίος είναι τόσο πολύ επιδραστικός σε όλο τον πλανήτη. Ανοίγω μια παρένθεση να πω, 104 χώρες επισκεφτήκανε πέρυσι το Όρος. Αυτό μας δείχνει όταν οι ορθόδοξες χώρες είναι 9 και χώρες οι οποίες έχουν σημαντικό ποσοστό ορθοδοξίας είναι άλλες 9 στους πολίτες τους. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε την επιδραστικότητα του Αγίου Όρους. Εμείς λοιπόν οφείλουμε, αν μη τι άλλο, να κάνουμε κάτι να το διατηρήσουμε. Με ρωτήσατε λοιπόν για έξυπνη ισχύ, για σκληρή ισχύ, θα ήθελα να πω ότι στη σύγχρονη εποχή οι πυλώνες ισχύως ενός έθνους είναι πολλαπλοί. Είναι ο στρατιωτικός, είναι ο διπλωματικός, είναι ο οικονομικός, είναι ο επικοινωνιακός, είναι ο πυλώνας της ενέργειας, είναι ο πυλώνας των τραπεζών, είναι ο πυλώνας της ηθικής βάσης των ανθρώπων, του λαού, της ψυχικής δύναμης. Είναι πάρα πολύ. Αλίμονο αν δεν ήταν και ο εκκλησιαστικός πυλώνας, ο οποίος επηρεάζει την καρδιά μας και το μυαλό μας, επηρεάζει την πίστη μας. Δεν θα τον ενέτασα, δεν μπορώ να εντάξω το Άγιο Όρος στην έξυπνη ισχύ, διότι ενώ η σκληρή ισχύς είναι τα οπλικά συστήματα, η άμυνά μας και η διπλωματία μας, και στην ήπια ισχύ μπορεί να είναι, κάποιοι λένε ότι και η οικονομία είναι στην έξυπνη ισχύ, και στην ήπια ισχύ είναι άλλες δυνατότητες με τις οποίες μπορούμε να πείσουμε τους δυνητικούς αντιπάλους ή φίλους, και η έξυπνη ισχύς είναι ο συνδυασμός αυτών των δύο. Εγώ θα έλεγα ότι το Άγιο Όρος είναι πάνω από όλα αυτά, διότι μπορεί να επηρεάσει όλα αυτά τα οποία είπαμε πριν. Επηρεάζοντας λοιπόν τις καρδιές και τις ψυχές των ανθρώπων, μπορώ να πω ότι το Άγιο Όρος βοηθά σημαντικά και ώστε οι άνθρωποι να έρθουν πιο κοντά και να επιληθούν θέματα. Θα σας πω στη συνέχεια πολλά παραδείγματα πώς προστριβές εκτός όρους έρχονται μέσα στο όρος να επιληθούν. Στη Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα συμβιώνουν και συλλειτουργούν 187 μοναχοί, εκ των οποίων το 57% είναι Ρώσοι και το υπόλοιπο ποσοστό είναι Ουκρανοί. Μια εξαιρετική σχέση, και το μοναστήρι δέχεται προσκυνητές και πιστούς και από τις δύο χώρες. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι το Άγιο Όρος λειτουργεί παραδειγματικά, λειτουργεί ως ένα εξαιρετικό μοντέλο συμβίωσης ανθρώπων οι οποίοι προέρχονται από χώρες που πιθανόν να έχουν διαφορετικά συμφέροντα. Ναι, λοιπόν, το Άγιο Όρος μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και το αξιοποιούμε ως ένα πυλώνα σταθερότητας και ένα πυλώνα που ενισχύει την πίστη και την μεταδίδει. Να βάλω μια τελεία. Με το παράδειγμα σας μας δίνετε αφορμή και δυνατότητα να ρωτήσουμε αν θα μπορούσε ως θρησκευτική διπλωματία ή ως τόπος θρησκευτικού διαλόγου ή διαλόγου μεταξύ
δύο αδελφών εθνών, κατά τα άλλα, τα οποία βρίσκονται σε πόλεμο αυτή τη στιγμή. Με την προοπτική ότι αυτός ο πόλεμος θα λήξει. Δεν μπορούσε να γίνει και να αναδειχθεί σε έναν τόπο και διπλωματικού διαλόγου πέραν των θρησκευτικών δυνατοτήτων. Πολύ σωστή η προσέγγισή σας και βεβαίως και γίνεται αυτό. Άλλωστε η Ελλάδα, η πολιτεία της Ελλάδος, οι άνθρωποι της Ελλάδος, ποτέ δεν έχουν έρθει σε αντιπαράθεση με το έθνος της Ρωσίας και τους ανθρώπους. Εξακολουθούμε στο Άγιο Όρος και δεχόμαστε προσκυνητές από τη Ρωσία καθημερινά ένα πολύ μεγάλο αριθμό. Παρόλο που ο πόλεμος είναι σε εξέλιξη. Και από την Ουκρανία το ίδιο. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι μπορεί οι πολιτικές κάποια στιγμή να μην είναι σωστές, όπως η παράνομη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, αλλά κάποια στιγμή αυτό θα τελειώσει και αλλήμωνο μετά, αν δεν ξαναβρούμε τρόπους να έρθουμε κοντά. Οι άνθρωποι είναι ήδη κοντά. Σας είπα, το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα είναι αυτό των Ρώσων προσκυνητών. Πριν από λίγο καιρό ήμουνα στη Μονή του Αγίου Παντελεήμωνα για την εορτή των εισοδίων της Θεοτόκου και εκεί ήταν 640 πιστοί από τη Ρωσία. Η γιορτή ήταν καταπληκτική, κατανυκτική, οι πιστοί γεμάτοι ευλάβεια υλοποιήσανε το λόγο για τον οποίο ήρθανε στη Μονή. Εγώ παρευρέθηκα εκεί πέρα όπως άλλωστε έπρεπε και τίμησα τη γιορτή αυτή και όλα πήγανε εξαιρετικά. Άρα λοιπόν είμαι σίγουρος ότι όταν με το καλό τελειώσει ο πόλεμος, διότι κάποια στιγμή θα τελειώσει ο πόλεμος, ανοίγω μια παρένθεση και λέω 1000 νεκροί την ημέρα είναι στο πεδίο των 880 χιλιόμετρων μετώπου μεταξύ της Ρωσίας και της Ουκρανίας. 1000 ανθρώπινες ψυχές, νέοι άνθρωποι, τεράστιες καταστροφές, ολιστικές καταστροφές. Κάποια στιγμή αυτό θα τελειώσει. Θα μπορούσαμε με τη θέση που έχουμε κρατήσει ως μέλος του ΝΑΤΟ φυσικά, μέσω του Αγίου Όρους να αλλάξουμε και την διπλωματική μας σχέση με την Ρωσία, με την οποία διατηρούμε και ιστορικούς δεσμούς, ή κάτι τέτοιο θεωρείτε ότι έχει περάσει να επιστρεπτεί? Όχι, είναι δεδομένο ότι οι σχέσεις μας θα διαφοροποιηθούν και άλλωστε η ελληνική στάση, η ευρωπαϊκή στάση, η νατοϊκή στάση διαφοροποιήθηκε από μια κακή ενέργεια της Ρωσίας, την οποία εμείς ως Ελλάδα δεν μπορούμε να την επιτρέψουμε. Δηλαδή δεν μπορούμε να επιτρέψουμε στην εποχή που ζούμε ο ισχυρός να κάνει ό,τι θέλει χωρίς να δίνει λόγο για αυτό. Άρα λοιπόν ήταν μια στάση και δικιάς μας επιβίωσης και δικιάς μας στάση. Ήταν μια στάση απέναντι και σε πιθανόν προβλήματα που να υποστούμε και εμείς στο μέλλον ή κάποια άλλη χώρα συμμαχική. Αλλήμωνο λοιπόν εάν συνηγορούσαμε αυτό. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχουμε κάτι να μοιράσουμε με τους ανθρώπους της Ρωσίας, με τους οποίους, όπως είπατε, μας συνδέουν πάρα πολλά πράγματα με κυρίαρχη την πίστη μας στον κοινό Θεό, στην κοινή Παναγία. Ο τρόπος με τον οποίο προσευχόμαστε και εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας και παρακαλάμε και οικετεύουμε την Παναγία να μας βοηθήσει στο Άγιο Όρος είναι κοινός. Είτε είμαστε Έλληνες, είτε είμαστε Ουκρανοί, είτε είμαστε Ρώσοι. Βεβαίως λοιπόν ότι το Άγιο Όρος θα είναι ένα από τα στοιχεία τα οποία θα συντελέσουν στο εγγύς μέλλον στο να αποκατασταθούν οι σχέσεις μας. Πάμε σε άλλους ανθρώπους ομόθρησκους με εμάς, στην Μέση Ανατολή, συγκεκριμένα στη Συρία, όπου υπάρχει το ελληνοορθόδοξο στοιχείο. Υπάρχουν άνθρωποι που δηλώνουν ότι έχουν ελληνική συνείδηση ανεξαρτήτως γλώσσες ή υπηκότητας. Ποια είναι η επίσημη θέση του Αγίου Όρους σε σχέση με την προστασία αυτών των ανθρώπων, πέρα από το ποσοστό βέβαια που το Υπουργείο Εξωτερικών έχει πει ότι είναι ασφαλής? Θα ξεκινήσω την απάντησή μου από το τέλος της ερώτησής σας. Το Άγιο Όρος σε αυτά δεν εκφράζει θέση. Θέση εκφράζει η πολιτεία της Ελλάδος, η κυβέρνηση διαμέσου του ΚΙΣΕΑ και βεβαίως του εκπροσώπου που είναι ο Υπουργός Εξωτερικών και γενικότερα το Υπουργείο. Η θέση μας και η στάση μας ως Ελλάδα είναι ότι εμείς είμαστε κοντά σε όλους τους Έλληνες ομογενείς, σε όλους τους πληθυσμούς οι οποίοι έχουν την ανάγκη μας. Είμαστε σε συνεχή επαφή με τις περιοχές εκείνες και ρωτάμε και ενδιαφερόμαστε και έχουμε δώσει σημεία επαφής έτσι ώστε αν παραστεί ανάγκη να προστρέξουμε και να συντελέσουμε και εμείς τη διαφυγή τους. Θα ήθελα να πω ότι έχουμε ένα πρόσθετο ενδιαφέρον, διότι στην περιοχή της Ελλάδος και κυρίαρχα στην Ημαθία υπάρχουν και ιερές γυναικείες μονές με μοναχές οι οποίες προέρχονται από την περιοχή της Συρίας και έχουν τους συγγενείς τους εκεί. Άρα λοιπόν δεχόμεθα και την ανησυχία των μοναχών για τους συγγενείς τους εκεί και είμαστε σε μια συνεχή επαφή. Η παρουσία αυτών των ανθρώπων εκεί μας δίνει έρισμα γεωπολιτικό. Δηλαδή, η Ελλάδα με τις σχέσεις αυτές με πληθυσμούς που είναι γηγενείς στην περιοχή,
έχει ένα περισσότερο πολιτικό έρισμα, γεωπολιτικό έρισμα και λόγω της γεωγραφικής εγκύτητας μαζί με την Κύπρο, ώστε να μπορούμε να λειτουργήσουμε θετικά υπέρ της προστασίας των ανθρώπων, αλλά και υπέρ των εθνικών συμφερόντων. Θα ήθελα να πω ότι η κάθε χώρα έχει περιοχές ευθύνης, περιοχές ενδιαφέροντος, για τις οποίες ανησυχεί, ενδιαφέρεται, τις αναλύει, διότι εάν συμβεί κάτι εκεί, επηρεάζουν σαφώς τα όσα γίνονται στο εσωτερικό της χώρας μας. Αλλήμωνο λοιπόν εάν η περιοχή αυτή δεν ήταν στην περιοχή ενδιαφέροντός μας. Τα Βαλκάνια, η Βόρεια Αφρική, η Μέση Ανατολή αποτελούν περιοχές οι οποίες το τι συμβαίνει εκεί μας αγγίζει και κυρίαρχα μας επηρεάζει. Να πάμε πίσω μερικά χρόνια και να δούμε ο εμφύλιος πόλεμος εκεί όταν ξεκίνησε, τι μεταναστευτικό κύμα έφερε και τι πιέσεις δέχτηκε η πατρίδα μας από αυτό. Ανεξάρτητα από το ενδιαφέρον, δηλαδή, θέλω να πω ότι και χωρίς να υπήρχε ελληνική παρουσία η σχέση με την Ελλάδα των ανθρώπων εκεί μας ενδιαφέρει, διότι το τι συμβαίνει εκεί επηρεάζει την καθημερινή ζωή στη χώρα μας. Πόσο μάλλον εάν υπάρχουν εκεί άνθρωποι οι οποίοι συνδέονται με τον έναν ή τον άλλον τρόπο με την πατρίδα μας. Άρα λοιπόν η απάντησή μου είναι βεβαίως και μας ενδιαφέρει. Η απάντησή μου είναι και βεβαίως επηρεάζονται τα εθνικά συμφέροντα από το τι γίνεται εκεί. Και βεβαίως η Ελλάδα τα μάτια της τα έχει στραμμένα εκεί, προσπαθώντας να επηρεάσει σε όλα τα φόρα στα οποία συμμετέχει. Είτε είναι διμερή, είτε είναι τριμερή, είτε είναι πολυμερή, είτε η Ευρωπαϊκή Ένωση είτε το ΝΑΤΟ. Οι αποφάσεις λοιπόν που λαμβάνουμε ή που εισηγούμεθα εκεί πάντα έχουν σαν γνώμονα και είναι στη σκέψη μας το τι συμφέροντα έχουμε στις περιοχές αυτές. Εφόσον πιάσαμε το θέμα της Συρίας, θα θέλαμε να μας πείτε με τη δική σας εκτίμηση. Έχοντας ξεκινήσει το μέτωπο από τη Γάζα, προχώρησε στο Λίβανο και μέσα σε πολύ λίγους μήνες το είδαμε να φτάνει στη Συρία και μέσα σε πολύ λίγες μέρες να καταρρέει ένα καθεστώς μισού αιώνα. Πού βλέπετε να προχωράει αυτό το μέτωπο? Βλέπετε ότι θα προχωρήσει σε άλλη περιοχή? Θα πάει προς την Τουρκία, προς το Ιράκ και το Ιράν? Τι θεωρείτε ότι θα πρέπει να περιμένουμε άμεσα να γίνει στην περιοχή? Ξέρετε ότι κάποιος ο οποίος ασχολείται με την ανάλυση της γεωπολιτικής δεν μπορεί να προβλέψει το μέλλον. Δεν είναι μελλοντολόγος. Εκείνο το οποίο όμως μπορούμε να κάνουμε και να αναλύσουμε με συνέπεια είναι τις δυνατότητες στις οποίες υπάρχουν και τους κινδύνους στους οποίους υπάρχουν. Είναι μια περιοχή τρομακτικά εύθραυστη. Είναι μια περιοχή στην οποία οι ισορροπίες αλλάζουν καθημερινά. Ο σημερινός φίλος σου είναι αύριο εχθρός σου και μετά από μερικές μέρες πιθανό να είναι πάλι φίλος σου. Ότι ο αδελφός σου γίνεται εχθρός σου και ξαναγίνεται αδελφός σου. Και βεβαίως θα ήθελα να προσθέσω στις περιοχές που είπατε και την Ιεμένη, διότι ο πόλεμος μεταφέρθηκε και εκεί, να προσθέσω το Ιράν και να προσθέσω και τη Συρία πριν ξεκινήσουν οι αντάρτες στην επίθεσή τους, διότι οι βάσεις εκεί βομβαρδίστηκαν και από τους Τούρκους και από το Ισραήλ και από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και βεβαίως στη Συρία υπάρχουν δυνάμεις του Ιράν, δυνάμεις της Τουρκίας, δυνάμεις κουρδικές και δυνάμεις της Ρωσίας. Άρα λοιπόν βλέπουμε και βεβαίως η βάση των ΗΠΑ. Είναι λοιπόν ένα πολύ σύνθετο περιβάλλον, πολύ εύκολα μπορεί να κλιμακωθεί η κατάσταση αυτή και κάθε μέρα που περνά να μπαίνει και ένας να δρά στην περιοχή και ένας επιπλέον παίχτης, μια χώρα επιπλέον που να έχει στρατηγικά συμφέροντα, είναι ένα, όπως είπα, αβέβαιο περιβάλλον στο οποίο πολύ δύσκολα μπορούμε να προβλέψουμε το τι θα γίνει στο μέλλον. Δυνατότητες να κλιμακωθεί η κατάσταση κακά δυστυχώς υπάρχουν. Στην περιοχή αυτή μπορούμε να πούμε ότι την περίοδο αυτή κερδισμένη η Τουρκία, η οποία πέτυχε διπλό σκοπό. Ο ένας είναι να καταλάβει μια περιοχή στην οποία εκτιμά ότι θα μεταφέρει τα 3,5 εκατομμύρια Σύρους πρόσφυγες που έχει, δηλαδή θα τους επιστρέψει και έτσι ο κύριος Ερντογάν θα ικανοποιήσει και μια προεκλογική του υπόθεση, μια προεκλογική του υπόσχεση που είχε δώσει στο εσωτερικό της χώρας του. Και το δεύτερο είναι να καταλάβει μια περιοχή την οποία την διεκδικούν οι Κούρδοι, να εξαλείψει κάθε κουρδικό θύλακα εκεί, έτσι ώστε αν στο μέλλον υπάρξει μια σκέψη για τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου κουρδικού κράτους, να έχει χαθεί το εδαφικό έρισμα για το υποδιαμόρφωση κράτος και να μην υπάρξει αυτή η δυνατότητα. Έχασε η Ρωσία. Η Ρωσία έχασε πολλά. Η Ρωσία μετά την Ουκρανία που και εκεί υφίσταται ανεξάρτητα από τα μικρά εδαφικά, τις μικρές εδαφικές τακτικές επιτυχίες, στρατηγικά
έχει αποτυχίες. Δεν ήθελε να διευρυνθεί το ΝΑΤΟ και το ΝΑΤΟ διευρύνθηκε. Μπήκε η Σουηδία και η Φινλανδία. Δεν ήθελε η Ουκρανία να μπει στο ΝΑΤΟ και τώρα πιθανόν να μπει η Ουκρανία πιο γρήγορα στο ΝΑΤΟ. Δεν ήθελε η Ευρώπη να ενωθεί εναντίον της και η Ευρώπη ενώθηκε εναντίον της. Δεν ήθελε να αναδείξει την Ρωσία ότι είναι υπερδύναμη και τελικά ανεδείχθη ότι δεν είναι τόσο μεγάλη δύναμη. Και τέλος ανεδείχθησαν τα προβλήματα στο εσωτερικό της όταν είχαμε την εσωτερική επανάσταση της Βάγνερ, η οποία κινήθηκε να επιτεθεί εναντίον της Μόσχας και πολλά άλλα. Και τώρα έρχεται να ιτηθεί και στη Συρία. Δηλαδή, ο νούμερο ένα σύμμαχος της Συρίας, του Άσαντ, ιτήθηκε και αυτός. Και βεβαίως ιτήθηκε και το Ιράν. Και ιτήθηκε και η Χεσμολά, η οποία εξασθενημένη πήγε να βοηθήσει και τελικά δεν κατάφερε να βοηθήσει. Πολλά τα συμφέροντα πολλών διαφορετικών δρόντων στην περιοχή και πολύ αβέβαιο το μέλλον. Επειδή κάνατε αναφορά στο κουρδικό, στο οποίο έκανε αναφορά και η νέα διοίκηση των ΗΠΑ, δείχνοντας την εύνοιά της. Θεωρείτε ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις για τη δημιουργία ενός προπλάσματος κουρδικού κράτους και τι συνέπειες θα είχε αυτό σε εμάς? Το θέμα είναι και τι υπάρχει στο μυαλό των ΗΠΑ. Εδώ και καιρό στο μυαλό των ΗΠΑ υπάρχει κράτος κουρδικό. Θεωρούν ότι μιλάνε με την κυβέρνηση του Κουρδιστάν, όπως λένε, έχουν τους αντιπροσώπους τους εκεί. Οι αντιπρόσωποι τους έχουν μια σκιώδη κυβέρνηση, η οποία καθημερινά λειτουργεί στην περιοχή αυτή. Άρα λοιπόν, μέσα στο μυαλό των ΗΠΑ υπάρχει ένα πρόπλασμα, όπως είπατε, κρατικό, το οποίο είναι υποδιαμόρφωση. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα, όχι για εμάς. Σε εμάς είναι ως παράπλευρο, θα έρθει σε εμάς, γιατί απασχολεί τρομακτικά την Τουρκία. Για την Τουρκία το νούμερο ένα θέμα της είναι η τυχόν δημιουργία κουρδικού κράτους και γι' αυτό κάνει όλα αυτά που κάνει. Η επί σειρά ετών επιθυμία και προσπάθεια της Τουρκίας να επιτεθεί στο έδαφος της Συρίας και να δημιουργήσει μια buffer zone, μια ζώνη σε μήκος όλων των κοινών συνόρων που έχει με τη Συρία, σε βάθος 15 χιλιόμετρων, κυρίαρχα δεν ήταν ούτε να σταματήσει την είσοδο των μεταναστών, ούτε να σταματήσει τις τρομοκρατικές ενέργειες. Ήταν να καταλάβει ένα έδαφος το οποίο στη συνέχεια μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία του κουρδικού κράτους. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τόσο στις ενόπλες δυνάμεις της Τουρκίας, όσο και στο έδαφος της Τουρκίας, πάνω από το 20% των ενόπλων δυνάμεων και το 20% του τουρκικού πληθυσμού είναι Κούρδοι. Άρα λοιπόν φοβάται τη δημιουργία ενός κουρδικού κράτους στα σύνορά της, εκτιμώντας ότι πιθανόν στο μέλλον κάποιο κομμάτι της τουρκικής επικράτειας θα θελήσει να ενωθεί με αυτό. Κυρίαρχα λοιπόν το πρόβλημα είναι της Τουρκίας και γι' αυτό αντιτάσσεται τόσο στεναρά και προσπαθεί να χαρακτηριστεί το ΠΚΚ ως εγκληματική οργάνωση κλπ. Εμείς από την πλευρά μας θα παρακολουθήσουμε πολύ ενδιαφέρον του τι θα γίνει σε αυτό το τομέα, διότι αφορά πρωτίστως την Τουρκία. Την Τουρκία, η οποία έχει κατοχικά στρατεύματα σε πολλές χώρες γύρω της και έχουμε παρατηρήσει ιστορικά ότι ακολουθεί την εξής διαδικασία, αποσταθεροποιεί τις χώρες ή τις περιοχές και επιτίθεται. Εμείς έχουμε διασφαλίσει ότι δεν υπάρχει καμία τέτοια πιθανότητα, ή μάλλον με ποιο τρόπο έχουμε διασφαλίσει ότι κάτι τέτοιο δεν θα είναι εφικτό, ούτε με υβριδικό τρόπο, όπως ξέρετε κι εσείς, έχει ήδη προσπαθήσει στο παρελθόν, ούτε φυσικά με στρατιωτικό, αλλά ούτε και με προπαγανδιστικό τρόπο μπορεί να έχει αποτελέσματα στην Ελλάδα? Θα ήθελα να ξεκινήσω από το ότι βρισκόμαστε στην τέταρτη γενιά του πολέμου. Ο πόλεμος εξελίσσεται όπως εξελίσσεται σε κάθε επιστήμη και πλέον η τέταρτη γενιά έχει να κάνει με την ολιστική χρησιμοποίηση των πυλώνων ισχύως ενός έθνους προκειμένου να επιβληθεί σε κάποιο άλλο. Αυτό λοιπόν διαφοροποιεί και τη στάση της Ελλάδος, η οποία το έχει αντιληφθεί εδώ και καιρό και ισχυροποιεί καθημερινά όλους τους πυλώνες ισχύως. Είναι πολύ σημαντικό να αντιληφθεί ο ελληνικός λαός ότι ανεξάρτητα από το ότι συζητάμε με την Τουρκία, συζητήσαμε τώρα, θα πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην Άγκυρα για να συζητήσει με τον κύριο Ερντογάν. Θα υπάρξουν και άλλες συζητήσεις. Συζητάμε σε κάθε επίπεδο στο Υπουργείο Άμυνας, στο Υπουργείο Εξωτερικών. Συζητάνε επιτροπές μεταξύ τους. Αυτό ούτε μας κοιμίζει, ούτε μας κάνει να λέμε «Α, όλα είναι καλά, εντάξει» και να κυριαρχεί μια εφορία ότι το μέλλον είναι εξαιρετικό. Όχι, το μέλλον είναι επικίνδυνο. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και να αντιλαμβανόμαστε τους κινδύνους που προκύπτουν στην περιοχή μας. Αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη υπάρχουν παγκόσμια 135 σειράξεις. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να λέμε ότι ζούμε σε ένα πλανήτη ο οποίος είναι ιδηλιακός, ειρηνικός και ήσυχος, οπότε και εμείς να ασχοληθούμε μόνο με τα
με τα πράγματα της καθημερινότητας, οφείλουμε να προετοιμαστούμε και να προετοιμαστούμε σκληρά. Εάν θέλεις ειρήνη, πρέπει να προετοιμαστείς για τον πόλεμο. Και αυτό κάνουμε εμείς. Το στοιχείο της αποτροπής μας καθημερινά, σε κάθε επίπεδο, κοιτάμε να τον ισχύσουμε. Και με το πρόγραμμα που κατατέθηκε πρόσφατα για το Project Ένοπλες Δυνάμεις 2030, που περιλαμβάνει διαφορετικές καινοτόμες προσεγγίσεις, αλλά και η διπλωματία μας κινείται ανάλογα για να ισχυροποιήσει τη θέση μας. Άρα λοιπόν η απάντηση στο ερώτημά σας είναι εάν και κατά πόσον εμείς μελλοντικά θα είμαστε σε θέση να αντιμετωπίσουμε αυτό που κάνει η Τουρκία στους άλλους. Θα ήθελα να πω και δεν το λέω με έπαρση, το λέω με τεράστια σεμνότητα, η Ελλάδα δεν είναι σαν τους άλλους. Η Ελλάδα έχει ισχυρό αμυντικό αποτύπωμα, η Ελλάδα έχει ισχυρή θέση στο ευρωπαϊκό και το νατοϊκό γίγνεσθε, η Ελλάδα προετοιμάζεται καθημερινά, η Ελλάδα έχει γνώση, έχει εμπειρία, έχει δυνατότητες, έχει καταπληκτικά στελέχη, η Ελλάδα έχει δυνατότητες, είναι σε θέση να αντιμετωπίσει τις απειλές και αυτές οι οποίες υπάρχουν τώρα, αλλά και τις μελλοντικές. Γιατί γι' αυτό προετοιμαζόμαστε. Δεν προετοιμαζόμαστε να αντιμετωπίσουμε μία απειλή του παρελθόντος, προετοιμαζόμαστε να αντιμετωπίσουμε μία απειλή του μέλλοντος, εξετάζοντας τις δυνατότητες, την τεχνολογία και βεβαίως το μυαλό. Το μυαλό των στελεχών, το οποίο και αυτό εξελίσσεται. Σας βλέπω χαμογελάτε, αλλά θα πρέπει, και καταλαβαίνω ότι χαμογελάτε από ευχαρίστηση, θα πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Αισιόδοξοι διότι έχουμε εξαιρετικά στελέχη, τα παιδιά μας είναι καταπληκτικά. Τα παιδιά μας τι χρειάζονται, σωστή ηγεσία. Είναι λοιπόν καταπληκτικά. Η ηγεσία εκπαιδεύεται και αυτή και προσαρμόζεται και είμαστε σε θέση να επιβιώσουμε σε ένα σκληρό ανταγωνιστικό περιβάλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αισιοδοξία και ας πάμε ξανά στο Άγιο Όρος, αν θέλετε τώρα, για μια σειρά... Θα σας διακόψω λίγο, να πω κάτι. Μερικές φορές μπορεί να είσαι αισιόδοξος και να είσαι χαζοχαρούμενα αισιόδοξος. Διότι δεν ξέρεις, διότι υπερβάλλεις, διότι. Η αισιοδοξία δεν προκύπτει από αυτά τα στοιχεία. Η αισιοδοξία προκύπτει διότι γνωρίζω και λειτουργώ τις ένοπλες δυνάμεις τα τελευταία 46 χρόνια και διότι βλέπω τις προσπάθειες οι οποίες καταβάλλονται. Βλέπω το πώς λειτουργούν οι ένοπλες δυνάμεις στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Διότι καθημερινά αξιολογούνται στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ. Δεν υπάρχει λοιπόν περίπτωση να γίνει αξιολόγηση στο επίπεδο του ΝΑΤΟ με άλλες χώρες οι οποίες υποτίθεται ή είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο και να μην έρθουν πρώτοι οι Έλληνες πιλότοι, οι Έλληνες ναυτικοί, οι Έλληνες, τα ελληνικά στελέχη των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων σε διαγωνισμούς αρμάτων, σε διαγωνισμούς ελεύθερων σκοπευτών. Δεν υπάρχει γεγονός που να γίνει και οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις να μην είναι πρώτες. Άρα λοιπόν η αισιοδοξία προκύπτει από τις δυνατότητες που βλέπουμε να αξιολογούνται και όχι διότι είμαστε ρομαντικοί και θεωρούμε ότι είμαστε καλύτεροι. Σε καμία περίπτωση. Αυτές οι δυνατότητες μαζί με την γεωγραφική θέση και μαζί με δεδομένο το τι συμβαίνει στην περιοχή μας, πέρα από το να δηλώνουμε ο πυλώνας σταθερότητας που όντως είμαστε, μπορούμε να κάνουμε κάτι προορατικό ή κάτι πιο ενεργό ώστε να μας δώσει περισσότερο ρόλο στην περιοχή και μεγαλύτερη ωφέλεια έξω από την Ελλάδα, δηλαδή για τους υπόλοιπους λαούς, αλλά και προς όφελος των εθνικών συμφερόντων. Εκτιμώ ότι η Ελλάδα βρίσκεται ακριβώς σε αυτή τη διαδικασία την περίοδο αυτή. Αφήσαμε πίσω μας μια περίοδο στην οποία πηγαίναμε στο εξωτερικό και διαμαρτυρόμαστε για το ότι ενώ εμείς γεννήσαμε τη δημοκρατία, κανένας δεν μας δίνει σημασία, διότι οι κακοί Τούρκοι οι οποίοι έρχονται συνέχεια και μας πιέζουν, ότι να κοιτάξτε να δείτε παραβιάζουν τον αέριο μας χώρο και στη θάλασσα μας έρχονται και μας πιέζουν. Και πήγαμε στο άλλο άκρο δείχνοντας τις δυνατότητές μας. Και οι οποίες δυνατότητες μας είναι υψηλές. Κάποιες περιγράψατε και εσείς τώρα. Η εξαιρετική γεωγραφική μας θέση. Αυτή τη στιγμή καλύπτουμε την είσοδο και έξοδο από τα στενά, από το τι προκύπτει από την Κωνσταντινούπολη και το τι βγαίνει από εκεί και το τι μπαίνει εκεί. Καλύπτουμε με τα νησιά μας όλη την νοτιοανατολική Μεσόγειο, έχοντας ατελείωτα αεροπλανοφόρα σε κάθε σημείο, τα νησιά μας, σε κάθε σημείο της νοτιοανατολικής Μεσογείου, μιας περιοχής η οποία την τελευταία περίοδο έχει εξελιχθεί σε τρομακτικά κρίσιμη, είτε λόγω ενέργειας, είτε λόγω επικοινωνιών, είτε λόγω των εξελίξεων που υπάρχουν στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική. Άρα λοιπόν η Ελλάδα διαθέτει μια καταπληκτική θέση, σταθερότητα, πρόοδο παρόλα τα 10 χρόνια που περάσαμε μέσα σε κρίση και βεβαίως μια δημοκρατία η οποία εγγυάται μια σωστή λειτουργία του κράτους. Άρα λοιπόν μόνο
σταθερότητα μπορεί αυτό να εμπνέει και βέβαια να δίνει δυνατότητα και για ανάπτυξη και για ευημερία του λαού. Άρα ναι, λοιπόν, μπορούμε να παρουσιάσουμε τη χώρα μας σε συνεργασία με αυτό που ξεκινήσατε να λέτε, το πολιτιστικό μας αποτύπωμα, στο οποίο έρχεται και συνδέεται και το Άγιο Όρος, που είναι τεράστιο και μπορεί να αποδώσει πάρα πολλά πράγματα. Το Άγιο Όρος, ευχαριστώ που προλογίσατε και την επόμενη ερώτηση, αποτελεί έναν τόπο, όπως είπατε, πολύ μεγαλύτερο από την έννοια της Ορθοδοξίας με τη στενή έννοια. Δηλαδή δεν έρχονται μόνο Ορθόδοξοι επισκέπτες, αλλά επισκέπτες που αναζητούν την πνευματικότητα από πολλές άλλες θρησκείες, όπως δίνουν και τα στατιστικά. Τέτοιους τόπους στην Ελλάδα έχουμε κι άλλους. Έχουμε τους Δελφούς, έχουμε την Αρχαία Ολυμπία και ο καθένας με το δικό του πολιτισμικό βάρος. Θα το βλέπατε εφικτό, έμπρακτα, ένα σχέδιο το οποίο θα μπορούσε να ενώσει όλους αυτούς τους πνευματικούς τόπους της Ελλάδας σε ένα όραμα ειρήνευσης ή τόπου συζήτησης για την ένα όραμα πολιτισμού, ένα όραμα... θα ήθελα να κάνω μια διευκρίνηση σε σχέση με το Άγιο Όρος. Τι το διαφορετικό έχει το Άγιο Όρος παγκόσμια? Κάποιος μπορεί να πει το Άγιο Όρος έχει 1000 χρόνια ιστορίας, μα και η Ακρόπολη έχει 2.500 χρόνια ιστορίας. Το Άγιο Όρος είναι το μοναδικό μέρος στον κόσμο που λειτουργεί εντός και εκτός εισαγωγικών με τον ίδιο τρόπο από το 963 μετά Χριστόν. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο. Άρα λοιπόν δεν έχουμε έναν τόπο νεκρό ζωντανό λόγω του ότι είναι ο πολιτισμός μας, αλλά από την άλλη μεριά έχουμε σε σχέση με το Άγιο Όρος έχουμε ένα μέρος στο οποίο υπάρχει μια ζωή, μια κινητικότητα, μια συνομιλία αυτή τη στιγμή του καθενός με τον εαυτό του και με την πίστη του. Ένα μέρος το οποίο πιο ζωντανό δεν υπάρχει και το οποίο το ζωντανεύουν οι 2.000 μοναχοί που είναι εκεί, που με την πίστη τους έρχονται να διατηρήσουν αυτό το μέρος και να το παραδώσουν στους επόμενους. Άρα υπάρχει μια διαφοροποίηση σε σχέση με τους Δελφούς που είπατε σε ό,τι αφορά το Άγιο Όρος. Επίσης θα ήθελα να σας πω, προχθές υπέγραψα έγγραφο εντάσσοντας σε μια ιερά μονή 3 μοναχούς από την Κολομβία. Χριστιανοί Ορθόδοξοι, οι οποίοι μιλάνε ελληνικά και μαθαίνουν τη γλώσσα και οι οποίοι λειτουργούν στην ελληνική γλώσσα, οι οποίοι έρχονται από την Κολομβία να γίνουν μοναχοί στο Άγιο Όρος. Και πείτε μου μια χώρα και να σας πω πόσους μοναχούς έχει στο Άγιο Όρος. Από την Κίνα, από την Ιαπωνία, από το Περού. Υπάρχει μοναχός του οποίου ο θείος είναι ο Υπουργός Άμυνας του Περού, από την Ρουμανία, από την Ρωσία, από τη Μολδαβία, από τη Γαλλία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μπορώ να λέω για ώρα. Άρα λοιπόν ναι, το αποτύπωμα του Αγίου Όρους είναι παγκόσμιο. Θέτει πολύ έξω από την έννοια της ορθόδοξης πίστης, διότι έρχονται πολλοί άνθρωποι εκεί και μετά από λίγο καιρό ζητάνε να βαφτιστούν ορθόδοξοι και να ακολουθήσουν την αγάπη και την υπηρέτηση της Παναγίας μας. Αλλά κλείνοντας αυτό και ερχόμενος στην ερώτησή σας, βεβαίως και μπορεί να γίνει μια διασύνδεση των χώρων αυτών με πολύ προσοχή και σεβασμό στην ιστορία και στην παράδοση του κάθε χώρου, διότι κάθε χώρος προέρχεται από διαφορετικές αφετηρίες, αλλά όλοι αυτοί οι χώροι συγκλίνουν στο να έρθει η ειρήνη μέσα σε αυτόν τον πολυτάραχο κόσμο που ζούμε μέσω της πνευματικότητας, αλλά να είναι μια ιδέα η οποία θα μπορούσε να δουλευτεί. Θεωρείτε, όπως μας το περιγράφετε, είναι πολύ μεγάλος ο διπλωματικός ρόλος που θα μπορούσε να παίξει το Άγιο Όρος. Θεωρείτε ότι αξιοποιείται στο βαθμό που θα έπρεπε ή μπορεί να αξιοποιηθεί περισσότερο? Όπως έχω ξαναπεί, το όρος πρέπει πρωτίστως να το βλέπουμε πνευματικά. Είναι πνευματικός. Ο λόγος που έρχονται οι περισσότεροι άνθρωποι εκεί είναι πνευματικός. Είτε έχουν ακούσει κάτι, έρχονται πολλοί άνθρωποι για πρώτη φορά. Και οι οποίοι δεν είναι μικροί σε ηλικία, είναι μεγάλοι σε ηλικία και φεύγουν πραγματικά εντυπωσιασμένοι. Γιατί στο Άγιο Όρος βρίσκεις αγίους ανθρώπους από τους οποίους πραγματικά παίρνεις κάτι. Δεν είναι εύκολο στη ζωή σου να το πετύχεις αυτό. Δηλαδή, μπορεί να ζήσεις μια ζωή και τελικά να έρθεις σε επαφή με χιλιάδες ανθρώπους και από κανέναν να μην πάρεις κάτι. Εκεί στο Άγιο Όρος έρχεσαι και παίρνεις πράγματα από απλούς ανθρώπους. Άρα λοιπόν δεν θα έβαζα εγώ τη λέξη διπλωματική χρήση του όρους, αν και καταλαβαίνω γιατί το λέτε. Θα έλεγα ότι μέσω του πνευματισμού αυτού που βγαίνει από το Άγιο Όρος, που το Άγιο Όρος μεταδίδει στους ανθρώπους που το επισκέπτεται, μπορεί να γίνει ο κόσμος καλύτερος. Είναι πολύ, πολύ αισιόδοξο αυτό.
σε ένα πολύ ρεαλιστικό και κοινικό κόσμο, αλλά ναι, είναι μια δυνατότητα. Πλέον, όπως έχετε δηλώσει, ζείτε τον περισσότερο χρόνο στο Όρος. Έχετε λοιπόν αντιληφθεί την έννοια της πνευματικότητας ίσως διαφορετικά από πολλούς ανθρώπους που παραμένουμε στην πόλη. Θεωρείτε ότι με την εμπειρία που έχετε, ότι η πνευματικότητα είναι κάτι το οποίο επηρεάζει την ζωή των ανθρώπων, μπορεί να δώσει την απάντηση σε αυτή την ταραχώδη, όπως λέτε, κοινωνία, σε αυτή τη χυλοποίηση, θα μπορούσε δηλαδή να επαναφέρει τις αξίες που αρχίζουν και χάνονται, την εθνική συνοχή, την κοινωνική συνοχή που μας λείπει? Είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή και είναι τόσο πολλά τα στοιχεία τα οποία εμπλέκονται στη συζήτηση αυτή που είναι πολύ δύσκολο να τα αναλύσουμε τώρα. Εγώ όμως θα ήθελα να δώσω μια πιο απλή απάντηση λέγοντας το εξής. Στόχος μας δεν είναι να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι. Έτσι δεν μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Έτσι αυτό δεν προσπαθούμε να μεταφέρουμε στο περιβάλλον μας. Να κάνουμε εσείς εδώ, στο εξαιρετικό θα πω περιβάλλον που είδαμε μέχρι τώρα, είστε χαμογελαστοί όλοι, προσπαθείτε να έχετε καλές σχέσεις μεταξύ σας, έχετε ένα κοινό όραμα, προσπαθείτε κάθε μέρα για το καλύτερο, προσπαθώντας να μην πληγώνετε ο ένας τον άλλον και να έχετε μια αρμονική συμβίωση τους όρους που δουλεύετε μαζί. Αυτός είναι ο στόχος όλων μας. Όλοι οι άνθρωποι θέλουν ένα καλύτερο αύριο για αυτούς και πρωτίστως για τις γενιές που ακολουθούν. Να παραδώσουμε τη χώρα μας καλύτερη, ευημερούσα και με νέους οι οποίοι θα έχουν κρατήσει τις παραδόσεις και την αγάπη προς την πατρίδα μας όπως την έχουμε εμείς. Εάν λοιπόν πούμε ότι αυτός είναι ο καθημερινός στόχος των ανθρώπων, το Άγιο Όρος βοηθά σε αυτό. Βοηθά διότι μέσω της πνευματικότητας η οποία μεταφέρεται, μέσω της ηρεμίας που οι άνθρωποι επικοινωνούν εκεί και παίρνουν εκεί από την ησυχαστική ασκητική ζωή των μοναχών, είναι σε θέση να κάνουν τους εαυτούς τους καλύτερους, εάν θέλουν. Διότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι αρνούνται αυτό το πράγμα και πρέπει να είμαστε ρεαλιστές γιατί το βλέπουμε γύρω μας αυτό. Εάν λοιπόν πούμε ότι, και σαν έρχομαι στην αρχή αυτό που είπα, ότι η τάση των ανθρώπων είναι να γίνονται καλύτεροι και να κάνουν το περιβάλλον τους καλύτερο, βεβαίως και το Όρος βοηθά. Όσον αφορά στα εθνικά θέματα, το εθνικό, την εθνική συνοχή που είπατε, την αγάπη προς την πατρίδα, θεωρείτε εφικτό ότι θα μπορούσε, έχοντας και πλέον πολιτική εμπειρία, να γίνει αυτό κάτι που θα ενώσει το πολιτικό φάσμα? Δηλαδή, όπως έχουμε δει και σε άλλες χώρες που βλέπω και έμπρακτα αποτελέσματα. Τα εθνικά θέματα να γίνουν κάτι στο οποίο συμφωνούν όλοι, χωρίς να αλληλοκατηγορούνται ποιος είναι πιο πατριώτης από τον άλλον, ώστε να έχουμε αποτελέσματα για τα εθνικά συμφέροντα και για την βελτίωση της ζωής της κοινωνίας, και τι θα προϋπέθετε κάτι τέτοιο? Να ξεκινήσω από το εξής, ότι στην εποχή την οποία ζούμε, αλλά όχι τώρα μόνο, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δεν υπάρχουν φίλοι. Δεν υπάρχουν φιλέλληνες και δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σε αγαπάνε για αυτό το οποίο είσαι. Υπάρχουν εθνικά συμφέροντα. Άρα λοιπόν να θεωρήσουμε ως δεδομένο και να συμφωνήσουμε σε αυτό ότι κάθε χώρα έχει ως πρώτη στο καθήκον της το εθνικό της συμφέρον, και αν το εθνικό της συμφέρον συνάδει με το δικό μας το συμφέρον, τότε για την περίοδο εκείνη που τα συμφέροντά μας είναι κοινά, μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μια σχέση εξαιρετική. Υπογράψαμε στρατηγική συμφωνία με τις ΗΠΑ, με τη Γαλλία, με το Ισραήλ, με την Κύπρο, έχοντας κοινά συμφέροντα. Θα πρέπει λοιπόν, τη στιγμή που όλοι αγωνίζονται για το κοινό εθνικό του συμφέρον, να το αντιληφθούμε και στο εσωτερικό της Ελλάδος αυτό. Και να πούμε ότι όλοι οι Έλληνες ερχόμαστε και ομονοούμε ότι έχουμε κοινό εθνικό συμφέρον και μπορεί να μαλώνουμε σε 1002 πράγματα, να μαλώνουμε για τις ομάδες μας, για τα εμβόλια, για 1002 άλλα πράγματα, για τις ταυτότητες και εγώ δεν ξέρω γιατί, αλλά να έχουμε κάποια κοινά εθνικά θέματα στα οποία να υπάρχει μια συμφωνία. Είναι εφικτό να γίνει? Είναι. Μπορεί να γίνει? Δύσκολα. Ποιες θα ήταν οι προϋποθέσεις για να γίνει? Η παιδεία και ο επαναπροσδιορισμός της αγάπης για την πατρίδα στο εσωτερικό του είναι μας. Θα πρέπει όλοι να αναλογιστούμε ότι τι είναι η πατρίδα μας. Μπορεί να φαίνεται παιδικό αυτό το οποίο λέω, αλλά αυτή είναι η ουσία και είναι η πατρίδα μας. Και τι πρέπει να κάνουμε εμείς για εκείνη και πόσο την αγαπάμε και τι είμαστε υποχρεωμένοι να θυσιάσουμε για την πατρίδα μας. Και βλέπουμε γύρω μας ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που το κάνουν αυτό. Πάρα πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα παραμερίζουν το προσωπικό τους καλό θέλοντας να προσφέρουν για την πατρίδα. Κοιτάξτε γύρω μας πόσες χιλιάδες άνθρωποι το κάνουν αυτό. Τι απαιτείται? Όλοι οι άνθρωποι αυτοί να ενωθούν κάτω από ένα κοινό όραμα και μια κοινή
πίστη. Γίνεται μια προσπάθεια τώρα. Το είδα αυτό στην κατάθεση του προϋπολογισμού. Το είδα αυτό σε διάφορα θέματα σοβαρά στη Βουλή, που ο Πρωθυπουργός της χώρας κάλεσε να παραμερίσουμε τις προσωπικές μας διαφορές, τις πολιτικές μας διαφορές, τις διαφορές για τις διαφορές, μερικές φορές είναι και αυτό, και να κοιτάξουμε όλο το κοινό καλό. Πιστεύω ότι γίνονται βήματα προς αυτό. Το μακροπρόθεσμα, έχοντας όλα αυτά για τα οποία είπατε πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, γιατί είναι έμπρακτα. Έχοντας αυτό Συγχωρέστε με να σας πω το εξής. Υπάρχουν δύο επιλογές στη ζωή. Η μία επιλογή είναι ότι βλέπω τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και λέω είναι πάρα πολλά, δεν μπορώ να κάνω τίποτε, άστα να υπάρχουν, τι να κάνουμε το σταυρό μας, να χτυπήσουμε και ξύλο, να πάνε όλα καλά. Και υπάρχει και η δεύτερη επιλογή, αντιλαμβάνομαι τα προβλήματα, στέκομαι απέναντί τους και προσπαθώ κάθε μέρα να βρω λύσεις στα προβλήματα αυτά. Παρακινώντας και τους άλλους να με ακολουθήσουν στην επιλογή αυτή. Θεωρώ δεδομένο ότι σαν Ελλάδα, έχοντας επιβιώσει σε αυτό εδώ το μέρος χιλιάδες χρόνια, κάτω από αντίξωες συνθήκες τρομερές που άλλο έθνος θα είχε εξαφανιστεί αν τις είχε αντιμετωπίσει, έχουμε το DNA να ξεπεράσουμε τα προβλήματα. Και πιστεύω ότι αυτή είναι η πραγματική στάση που πρέπει να έχουμε όλοι. Αντιλαμβάνομαι τα προβλήματα, τα κατανοώ και προσπαθώ με μεθοδικότητα και με στοχοθεσία να προχωρήσω προς το μέλλον. Αυτό σημαίνει αισιοδοξία. Αυτός ο στόχος για το μέλλον που θα πρέπει σε αυτή τη γενιά να θέσουμε για να τον φτάσουμε, ποιος θα πρέπει να είναι κατά τη γνώμη σας με όλα τα δεδομένα που έχουμε αυτή τη στιγμή, και την τεχνολογία και την ιστορία και τα προβλήματα τα οικονομικά και την αστάθεια στο περιβάλλον μας? Ποιο θα πρέπει να είναι το όραμά μας, στη δική σας αντίληψη? Καταρχάς, η επιβίωση της πατρίδας μας μέσα σε δύσκολους καιρούς. Και για να υλοποιηθεί αυτός ο στόχος πρέπει, όπως έχουν χαρακτηριστεί τώρα είδα τον κύριο Πρωθυπουργό, παραδίδει το νέο σχεδιασμό για τα χρόνια που θα έρθουν στους υπουργούς του για το πώς θα προσεγγίσουν το μέλλον. Με όραμα, με έργα, με ενέργειες, με χρονοδιάγραμμα και με budget. Χρειάζεται μέθοδος, χρειάζεται παρακολούθηση, χρειάζεται έλεγχος, ένα στοιχείο το οποίο λείπει σε πολλές περιπτώσεις. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε ξεχάσει το στοιχείο αυτό της διοίκησης. Η διοίκηση είναι κατεύθυνση, διεύθυνση, συντονισμός και έλεγχος. Η διοίκηση παντού. Η διοίκηση μια επιχείρηση. Η διοίκηση σας εδώ. Ο διευθυντής σας με αυτά τα 4 στοιχεία λειτουργεί. Στην Ελλάδα το στοιχείο του ελέγχου, το γιατί το έκανες αυτό ενώ δεν έπρεπε να το κάνεις και ότι την επόμενη φορά σε παρακαλώ πάρα πολύ να μην το κάνεις, έχει λείψει. Χρειάζονται λοιπόν όλα αυτά τα στοιχεία και πιστεύω ότι θα επιτευχθεί το όραμα. Το συνολικό όραμα είναι αυτό το οποίο σας είπα. Η επιβίωση της πατρίδας και η ευημερία και η πρόοδος. Αυτό είναι ένα γενικό όραμα το οποίο έχει χιλιάδες έργα και πράξεις που πρέπει να γίνουν για να υλοποιηθεί. Αλλά αυτό είναι το όραμα για την πατρίδα μας. Επειδή το επισημάνετε σε 2 σημεία, θα ήθελα να σας το ρωτήσω και από την εμπειρία σας και αυτό. Ένας ηγέτης, μια ηγεσία, είτε είναι πνευματική ηγεσία, είτε είναι πολιτική, είτε στρατιωτική ηγεσία, ποια είναι τα στοιχεία που θα πρέπει να διαθέτει ώστε να είναι ωφέλιμη και αποτελεσματική για τους άλλους? Ναι, είναι πολύ κρίσιμη η ερώτηση αυτή. Διδάσκονται όλα αυτά παντού. Εάν πάμε σε ένα βιβλιοπωλείο και ζητήσουμε βιβλία για την ηγεσία, θα βρούμε χιλιάδες βιβλία να υπάρχουν. Η πράξη τώρα λέει ότι ένα από τα κυρίαρχα στοιχεία του ηγέτη είναι να μπορεί να οραματιστεί. Και το όραμά του να μπορεί να αναλυθεί σε πράξεις, έργα μέσα στον χρόνο. Έτσι ώστε να μην είναι απλώς ένα όνειρο το οποίο το βλέπει όταν κοιμάται και όταν ξυπνάει τον πνίγει η σκληρή καθημερινότητα και το ξεχνάει. Να μπορεί λοιπόν να οραματιστεί και συνέχεια να μπορεί να πείσει το περιβάλλον του και τους συνεργάτες του για το όραμά του και να τους πάρει μαζί του. Να ανέβουν επάνω στο δικό του όραμα, στο δικό του όνειρο και να οδηγηθούν μαζί στο μέλλον. Ένας ηγέτης πρέπει να έχει πολύ ισχυρό το στοιχείο της προσωπικής μουσικής μέσα του. Η μουσική μέσα του πρέπει να είναι πολύ δυνατή, γιατί καθημερινά θα ακούει άλλες μουσικές οι οποίες θα προσπαθούν να τον εκτρέψουν από το στόχο του. Θα πρέπει λοιπόν το volume της έντασης μέσα του να είναι ισχυρό τόσο που να του επιτρέπει να ακούει τα προβλήματα, να ακούει τα λάθη τα οποία κάνει, αλλά παράλληλα να είναι τόσο δυνατό που να μην τον εκτρέπει από το σκοπό του. Ένας ηγέτης θα πρέπει να προετοιμάζει νέους ηγέτες. Αλλήμον αν θεωρεί ότι με το που θα τελειώσει αυτός το δημιούργημά του καταστρέφεται. Θα πρέπει λοιπόν να προετοιμάσει μια δεξαμενή ακολούθων ηγετών
οι οποίοι θα έχουν τα χαρακτηριστικά και τα στοιχεία να μπορούν να μπουν και να ανέβουν επάνω στο άρμα που τους οδηγεί προς την επίτευξη του οραματός του. Ένας ηγέτης θα πρέπει να μεταφέρει τη γνώση του, να μην κρατάει κάτι για τον εαυτό του, και μπορούμε να λέμε 1000 άλλα στοιχεία. Και τέλος θα ήθελα να πω ένα χαρακτηριστικό, ότι η ηγεσία χωρίς ηθική είναι τυραννία. Άρα λοιπόν δεν μπορεί κάποιος να χαρακτηριστεί ηγέτης όταν ό,τι κάνει δεν το κάνει μέσα σε ένα πλαίσιο ηθικής και σεβασμού προς τους άλλους. Είναι πάρα πολλά τα στοιχεία της ηγεσίας, αλλά θεωρώ κατά τη γνώμη μου ότι αυτά είναι τα βασικότερα. Πολύ διαφωτιστικά τα όσα μας είπατε. Ενδεχομένως είναι η ώρα να δούμε αν ανταποκρίνονται οι επιλογές μας σε αυτά τα χαρακτηριστικά. Αλλά επειδή αναφέρετε πριν και το έλλειμμα ηγεσίας που υπάρχει ευρύτερα, εκτός από μικρές περιπτώσεις που έχουν χαρακτηριστεί και τυραννικές. Θα μπορούσαμε να δούμε ηγέτες σε δημοκρατικά καθεστώτα να γεννιούνται? Θεωρείτε ότι οι ηγέτες γεννιούνται από τις εποχές ή δημιουργούν τις εποχές? Και πώς ιστορικά προκύπτουν? Ίσως είναι πάρα πολύ θεωρητικό το ερώτημα, αλλά θα θέλαμε να απουσιάσω. Θεωρητικό αλλά εξαιρετικό, έτσι όπως το διατυπώσατε. Όντως υπάρχουν καιροί οι οποίοι δημιουργούν ηγέτες. Και αναφέρω χαρακτηριστικά το παράδειγμα του Πρωθυπουργού της Μεγάλης Βρετανίας, του Τσόρτσιλ, που πολλοί λένε και έχουν γραφτεί πάρα πολλά γι' αυτό, ότι αν δεν είχε γίνει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, δεν θα είχε αναδειχθεί η ηγετική του φυσιογνωμία. Υπάρχουν war leaders, ηγέτες οι οποίοι αναπτύσσονται την περίοδο του πολέμου. Και εκεί, μέσα από τις δύσκολες καταστάσεις, αναδεικνύουν τα ηγετικά χαρακτηριστικά τους. Και όταν αυτό τελειώσει, εξαφανίζονται. Και υπάρχουν και ηγέτες οι οποίοι δημιουργούνται μέσα από τη σκληρή εκπαίδευση, από τη μελέτη, τη λειτουργία τους στην καθημερινή και την εμπειρία τους. Η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι συνδυασμός γίνεται, αλλά είναι περισσότερο επιδραστικό, βασικό το γεγονός ότι οι εποχές αναδεικνύουν τους ηγέτες. Και τώρα ζούμε σε μια περίοδο που δυστυχώς στην Ευρώπη δεν βλέπουμε να υπάρχουν αξιόλογες ισχυρές ηγεσίες. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι πάρα πολύ εσωστρεφείς και άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να καθορίσουν ένα όραμα για το οποίο να πείσουν τους ανθρώπους τους αλλά και τις άλλες ηγεσίες της Ευρώπης να το ακολουθήσουν. Μπορώ να πω ότι εμείς είμαστε τυχεροί σε αυτόν τον τομέα, διότι την παρούσα περίοδο έχουμε έναν ηγέτη στη χώρα μας, του οποίου οι προτάσεις γίνονται και αποδεκτές από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι σαφές ότι διαφαίνεται ότι μας οδηγεί προς το σωστό σημείο. Η απάντηση λοιπόν στο ερώτημά σας είναι ότι χρειάζεται συνδυασμός. Και οι δύσκολες εποχές αναδεικνύουν τους ηγέτες, αλλά και χρειάζονται θυσίες, προσπάθεια τεράστια, διάβασμα και καθημερινή αξιολόγηση του τι κάνεις και επαναπροσδιορισμός του τι κάνεις και γιατί το κάνεις, έτσι ώστε κάποιος να μπορεί να εξελιχθεί στον τομέα της ηγεσίας. Κύριε Στεφανή, ήταν μεγάλη τιμή που είστε. Πριν πείτε για την τιμή, θα ήθελα να πω το εξής. Η τιμή καταρχάς είναι δικιά μου. Θα ήθελα να πω το εξής. Να τελειώσουμε με το πώς ξεκινήσαμε. Το Άγιο Όρος. Φάρος πνευματικός, φάρος ορθοδοξίας, και είναι τεράστια η τιμή του να είμαι διοικητής στο Άγιο Όρος και να το υπηρετώ. Πραγματικά νιώθω ότι είμαι ευλογημένος. Είναι τεράστια ευλογία αυτή. Το Άγιο Όρος οφείλουμε να το δούμε ως το κέντρο της Ορθοδοξίας. Το Άγιο Όρος, το οποίο πνευματικά καθοδηγείται από τον Οικουμενικό Πατριάρχη μας και έχει αποτύπωμα σε κάθε χώρα που μπορούμε να φανταστούμε. Βλέπουμε ανθρώπους εκεί από χώρες που ούτε καν ξέρουμε ότι υπάρχουν. Και στο δεύτερο στοιχείο με το οποίο θα ήθελα να κλείσω, ότι οφείλουμε να είμαστε αισιόδοξοι. Το οφείλουμε στις γενιές που ακολουθούν, οφείλουμε να τους παρουσιάσουμε μια στάση αγωνιστική, μια στάση η οποία θα διέπεται από αντίληψη και από ενέργεια για να λύσουμε προβλήματα. Αυτό είναι το παράδειγμα το οποίο πρέπει να δώσουμε στις νέες γενιές. Εγώ σας ευχαριστώ για την τιμή μου που ήμουν εδώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για τον χρόνο και την προσοχή σας. Μπορείτε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ με την εγγραφή και τη συνδρομή σας. Μπορείτε επίσης να στηρίξετε, αν θέλετε, το κανάλι μας, κάνοντας εγγραφή, αφήνοντας το σχόλιο σας και μοιραζόμενο το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά.